παραλάβουν τις βεβαιώσεις από εδώ του Προεδρείου. Να συνεχίσουμε με τον κύριο Τσιπολάτα, ο οποίος μας κάνει μια εισήγηση της τεχνολογίας και πληροφορικής επικοινωνιών ως εκπαιδευτικό εργαλείο στην ειδική αγωγή. Καλημέρα και από μένα. Ονομάζομαι Τσιπολάτας Αλέστορος. Είμαι εκπαιδευτικός αναπληρωτής εκπαιδευτικός στην ειδική αγωγή. Δουλειάζω στο ΕΚΠΑ Μακάριστο στην Αθήνα. Εκεί πέρα κάνουμε με τους συναδέλφους διάφορες συνεργασίες και μία από αυτές ήταν να εφαρμόσουμε διάφορα τεχνολογικά μέσα και καινοτομίες στα μαθήματά μας. Εγώ κάνω το μάθημα των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Θα μιλήσω αρχικά λίγο θεωρητικά τι προσφέρει ο ηλεκτρονικός υπολογιστής και ο διαδραστικός του πίνακας που έχουμε εισάγει στην τάξη και προσπαθούμε να το βάλουμε σε όλες τις τάξεις του σχολείου. Αρχικά παρέχει το πλεονέκτημα της φυσικής πρόσβασης, όλοι οι μαθητές έχουν πρόσβαση σε αυτόν. Πρόσβαση στη γνώση επίσης, τους έχουμε διδάξει πώς να μπαίνουν στα διάφορα προγράμματα κτλ. Και κάποια υποστηρικτική βοήθεια που έχουμε αυτά τα προγράμματα, όπως τα παιδιά με προβλήματα όρασης να χρησιμοποιούν το μεγεθυντικό φακό. Λοιπόν, ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίσαμε ήταν κυρίως τους καθηγητές στον τρόπο κατά τον οποίο μπορούσαν να προβλέψουν ή να διαγνώσουν τα μαθησιακά προβλήματα των μαθητών τους. Έπρεπε να έχουμε διαφορετικές προσεγγίσεις στα παιδιά με αυτισμό, νοητική υστέρηση κτλ. Να τα ανακαλύψουμε αυτά. Γιατί είναι διαφορετικό να ξέρεις ότι ένα παιδί έχει νοητική υστέρηση και διαφορετικό κομμάτι ποιες είναι οι μαθησιακές του δυσκολίες και πού θέλεις να τον βελτιώσεις. Τα θετικά ασφαλώς του ηλεκτρονικού υπολογιστή, όπως λίγο πολύ γνωρίζουμε όλοι, είναι ότι οριοθετεί το εξωτερικό περιβάλλον. Αυτό στην ειδική αγωγή είναι πολύ καλό, γιατί τα παιδιά, οι μαθητές, έχουν ένα θέμα με την διάσπαση της προσοχής, πολύ περισσότερο από τα παιδιά στην ειδική αγωγή. Θέλουμε αυτόν την προσήλωση στον υπολογιστή, στην οθόνη, να πλησιώνεται το βλέμμα τους εκεί πέρα, να μην υπάρχει επίδραση από το εξωτερικό περιβάλλον, από ήχους, εικόνες και οτιδήποτε άλλο μπορεί να τους αποσπάσει την προσοχή. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι τα παιδιά με αυτισμό δεν έχουν αυτά τα φίλτρα που έχουμε εμείς, για παράδειγμα, τον κύριο που μόλις μπήκε θα μπορούσε απλά να τον παραβλέψει. Ένα παιδί με αυτισμό παρατηρεί τα πάντα. Ένα χέρι που κουνιέται, ένα βλέφαρο που παίζει και είναι πολύ σημαντικό να τον περιορίσουμε εδώ πέρα για να μπορέσουμε να έχουμε κάποιο μαθησιακό αποτέλεσμα. Ένα καινοτόμο στοιχείο το οποίο εισάγαμε ήταν ο διαδραστικός ο πίνακας. Χωρίζεται σε τρεις κατηγορίες. Είναι οι μεγάλες οθόνες αφής. Σε αυτό εντάσσεται ένα μεγάλο μηχάνημα που υπάρχει έξω στην υποδοχή. Ένα διαδραστικό εξάρτημα υπερήθρων είναι μια άλλη κατηγορία. Κοστίζει πολύ φθηνότερα. Ο πρώτος κοστίζει 1.700 όπως ρώτησα και έξω, στα 2.000 ευρώ. Το διαδραστικό εξάρτημα είναι φθηνότερο. Θα σας δείξω και εικόνα παρακάτω, στα 500 ευρώ. Και εμείς ένα άλλο που κάναμε ήταν να αυτοσχεδιάσουμε, να φτιάξουμε το δικό μας διαδραστικό πίνακα με μόλις 50 ευρώ. Κάτι το οποίο έχει πολλά θετικά. Μπορεί ο κάθε καθηγητής να έχει τον προσωπικό του διαδραστικό πίνακα, να τον έχει στην τσέπη του, να είναι φορητός κτλ. Αυτός είναι όπως αυτός που είδαμε στο διαδραστικός ο πίνακας. Καλό είναι και ήδη να τον επεξεργαστείτε. Έχει πολλά ωφέλη, δεν μπαίνει η σκιά, η σκιά του μαθητή δεν ενοχλεί στην οθόνη κτλ. Που αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην ειδική αγωγή. Αυτά είναι τα εξαρτήματα. Σας παρουσιάζω δύο διαφορετικά εδώ πέρα, το ένα είναι πάνω. Το εξάρτημα που τοποθετείται έτσι όπως είναι τώρα στη γωνία του πίνακα και συνδέεται με τον υπολογιστή και τον προβολέα, και ο διαδραστικός ο μακαδόρος και το πρόγραμμα. Όπως βλέπετε είναι μικρά και φορητά. Αυτό είναι το εξάρτημα που έχουμε συνδέσει στο σχολείο μας, κάπως έτσι γίνεται η σύνδεση, ο προβολέας, το μικρό το λάπτοπ και ο διαδραστικός ο πίνακας. Ο πίνακας δηλαδή, ο απλός. Αυτό που φτιάξαμε εμείς είναι το χειριστήριο του Nintendo Wii, της γνωστής κονσόλας, το οποίο λειτουργεί με υπέρυθρες. Αγοράσαμε χώρια μόνο, το χειριστήριο κοστίζει 25 ευρώ και ένα στυλό με 10 ευρώ από το eBay, ο οποίος μπορεί και να φτιαχτεί επίσης. Στο ίντερνετ και στο YouTube μπορείτε να βρείτε
τρόπους, tutorials όπως μας παρουσίασε ένας συνάδελφος, πώς μπορείτε να το φτιάξετε και οι ίδιοι. Είναι πολύ εύκολο και καμία ιδέα να μην έχετε από πληροφορική, από συστήματα τέτοια ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά, θα μπορείτε. Έχει πολύ καλά tutorials στο YouTube. Αυτό το εφαρμόσαμε και εμείς στα σχολεία του. Τα ωφέλη του διαδραστικού πίνακα είναι ότι παρέχει ίσες ευκαιρίες σε όλους και στην ειδική αγωγή όπως και στην γενική. Μπορούμε να το εισάγουμε και εκεί πέρα. Έχει πολύ θετικά αποτελέσματα. Πολλές μειονεξίες των μαθητών έχουν υποκατασταθεί. Για παράδειγμα, παιδιά που δεν μπορούσαν να πιάσουν το στυλό, δεν είχαν καλή λεπτή κινητικότητα με το μαρκαδόρο, το πιάνουν ελεύθερα όπως θέλουν. Το αποτέλεσμα μετράει να μπορούσαν να φτιάξουν μια πρόταση, μια λέξη ή ένα γράμμα. Αυτό μας ενδιαφέρει. Ασφαλώς είναι κάτι καινούριο, οθεί την ενεργητικότητα του μαθητή, επιδίδονται διάφορες δυσκολίες κτλ. Λοιπόν, το πιο σημαντικό είναι ότι βρίσκει εφαρμογή σε όλα τα μαθήματα που υπάρχουν στην ειδική αγωγή, πέρα από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, στο μάθημα της μουσικής. Ο μαθητής μπορεί να χειριστεί στον υπολογιστή διάφορα μουσικά όργανα που δεν θα μπορούσε, drums ας πούμε ή κιθάρα, τα παιδιά με κινητικά προβλήματα, στα μαθηματικά, να κάνουν χρήση των χρημάτων κτλ. Στα καλλιτεχνικά, να ζωγραφίσουν οι ίδιοι ή να επεξεργαστούν μια υπάρχουσα ζωγραφιά ή μια εικόνα της οικογένειάς τους. Από αυτά, από το μάθημα των καλλιτεχνικών και σε συνδυασμό με το διαδραστικό πίνακα, βγάλαμε και διάφορα άλλα συμπεράσματα. Μάθαμε περισσότερα για τα παιδιά, για το χαρακτήρα τους, τι μισούν, τι αγαπούν. Ήταν πολύ σημαντικά. Στη γλώσσα, σε ασκήσεις προγραφής κτλ. Στη γυμναστική βοήθησε γιατί η όρθια στάση είναι ένα έναυσμα για τους μαθητές που έχουν κινητικά προβλήματα να εξασκηθούν. Στην κυπουρική, πέρα από αυτές τις ασκήσεις και τα μαθήματα που γίνονται έξω στον κήπο, μάθαμε τι βρίσκεται κάτω από το χώμα με τα κατάλληλα ασφαλώς προγράμματα. Εδώ πέρα είναι μια διαδικασία προγραφικής άσκησης, την καθοδήγηση του δασκάλου με την υποβοήθηση. Ένας μαθητής που θα παίξει κάποια κιθάρα, που δεν υπάρχει στο σχολείο ή δεν μπορεί ο ίδιος. Με διάφορα άλλα προγραμματάκια κάναμε ανατομία ενός βατράχου, τι υπάρχει μέσα από αυτό. Που για όλους εμάς ή για την ειδική αγωγή μπορεί να είναι κάτι απλό, αλλά για τα παιδιά είναι μια τρομερή ανακάλυψη με τις ειδικές ανάγκες. Και προγράμματα ψυχαγωγικά, τα οποία είναι πολύ πιο εύκολο να απαντηθούν με το διαδραστικό πίνακα, είναι πιο ενδιαφέροντα, έχουμε μεγάλη οθόνη μπροστά. Εδώ πέρα σας παρουσιάζω κάποια εκπαιδευτικά λογισμικά, τα οποία τα περισσότερα τουλάχιστον από αυτά είναι εγκεκριμένα από το Υπουργείο Παιδείας και βρίσκονται εύκολα στην αγορά, στο ίντερνετ. Αρχικά είναι ο τίτλος και δίπλα είναι που χρησιμεύουν σε ποιο αντικείμενο, στον αυτισμό, στη γλώσσα κτλ. Μπορείτε να αναζητήσετε τους τίτλους και στο διαδίκτυο. Επίσης και στα FOFAC υπάρχουν διάφορα προγράμματα της νοηματικής, με ασκήσεις μάκατων, με τις εικόνες, δηλαδή τα παιδιά που δεν έχουν λόγο, να μπορέσουν να συνεννοηθούν. Εδώ ένα μικρό βιντεάκι απλής εφαρμογής του διαδραστικού πίνακα. 30 δευτερόλεπτα. Προγραφικές ασκήσεις. Από πριν έχουμε κάνει ένα σχέδιο μαθήματος. Ο μαθητής να γράφει το 1, το 2, το α, το β, που πριν ήταν αρνητικό στο να πιάσει, για παράδειγμα, το μολύβι και να το γράψει στο χαρτί, γιατί είχε διάφορα δικά του θέματα, ήξερε ότι δεν τα πηγαίνει καλά και το είχε παρατήσει, δεν έγραφε. Ενώ με το διαδραστικό πίνακα ασχολείται, του αρέσει, το βρίσκει ενδιαφέρον, βρίσκει ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει, πιάνει όπως θέλει το μαρκαδόρο, ακολουθεί όποια σειρά θέλει και το α το μικρό που είναι λίγο πιο δύσκολο ή πιο εύκολο. Λοιπόν, διάφορα συμπεράσματα. Ασφαλώς επιτυχία αποτελέσματα μάθησης. Το να πιάσει ο μαθητής το στυλό, να καθίσει, να σχεδιάσει κάτι είναι αποτέλεσμα. Τώρα το αν θα το πιάσει με το στόμα, με το χέρι, αν θα κάνει ανάποδα τα γράμματα, δεν μας ενδιαφέρει τόσο αυτό. Αρχικά ήταν να ενταχθεί. Πέρα από αυτό, μετά από το διαδραστικό πίνακα και τους υπολογιστές που πήγαν στο σχολείο, πήραν και λάπτοπ στο σπίτι τους, ασχολούνται και εκεί πέρα που πριν ήταν διάφοροι στο σπίτι, δεν κάνανε τίποτα. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι σε αυτό το κομμάτι οι διαδικασίες μάθησης είναι που προσαρμόζονται στο μαθητή και όχι ο μαθητής στις διαδικασίες μάθησης. Αυτό ήταν το πιο
το πιο καλό συμπέρασμα. Αυτό είναι το email μου για όσους θέλουν περισσότερες πληροφορίες για το πώς θα φτιάξουν το δικό τους διαδραστικό πίνακα με κόστος 50 ευρώ το ατομικό του, είτε στην ειδική αγωγή είτε στην γενική. Μπορούν να το αξιοποιήσουν πολύ εύκολα, χωρίς τίποτα επιπλέον αξεσουάρ. Απλά το Wiimote, το control και ένα στυλό υπερήφρον. Αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Τσικολάτα και να περάσουμε τώρα στην επόμενη παρουσίαση, η οποία θα γίνει από την κυρία Γαφιάδου, με θέμα η παιδαγωγική αξιοποίηση του μαθήματος πληροφορικής στην ειδική αγωγή.